Στην Καινή Διαθήκη, ο Ιωάννης γράφει για τους 4 καβαλάριδες της Αποκάλυψης. 4 ανίκητες δυνάμεις του κακού που μια μέρα θα φέρουν το τέλος του κόσμου. Είναι η αρρώστια, ο πόλεμος, ο θάνατος και η πείνα. Σήμερα θα δούμε πώς ορμήξαμε στον 4ο καβαλάρη, τον ρίξαμε από το άλογό του και τον σαπίσαμε στο ξύλο. Θα δούμε πώς η ανθρωπότητα νίκησε την πείνα. Λένε ότι η ιστορία γράφτηκε από τους νικητές, αλλά διαφωνώ. Η ιστορία γράφτηκε από τους πλούσιους που δεν πεινάγανε, κάναν ζωάρα και επομένως είχαν αρκετή μόρφωση και αρκετό ελεύθερο χρόνο για να γράψουν ιστορία. Εμείς σήμερα, με γεμάτα τα στομάχια, διαβάζουμε τη λογοτεχνία και την ποίηση του παρελθόντος και τείνουμε να ρομαντικοποιούμε λίγο τις παλιές εποχές. Θυμόμαστε τον ένα βασιλιά Αρθούρο και ξεχνάμε τους εκατοντάδες χιλιάδες Oliver Twist. Ξεχνάμε ότι πριν από τη μοντέρνα εποχή, είτε ζούσε στην Αιθιοπία είτε στη Νέα Υόρκη, το να πεθαίνει ένας γείτονάς σου την εβδομάδα από απλή πείνα ήταν ψιλονορμάλ. Ακόμα και τις καλές χρονιές που είχαν καλές οδιές, οι περισσότεροι άνθρωποι πεινούσαν τόσο πολύ που δεν μπορούσαν να δουλέψουν. Οπότε παγιδεύονταν σε ένα φαύλο κύκλο φτώχειας. Οι ημερήσιες θερμίδες που κατανάλωνε ένας Γάλλος το 1700 ήταν ίδιες με έναν πρόσφυγα της Ρουάντα του 1965. Και μετά έχουμε και τους λοιμούς. Τεράστιες μαζικές πείνες που χτυπούσαν κάθε λίγα χρόνια και αφάνιζαν ολόκληρες πόλεις, ακόμα και χώρες. Σε ένα βιβλίο του ιστορικού Φερνάν Μπροντέλ, ένας Ολλανδός έμπορος διηγείται έναν τυπικό λοιμό του 1630. Οι άνθρωποι εγκαταλείπουν τα χωριά και τις πόλεις και περιπλανιόνται στην εξοχή αβοήθητη. Μάτια βυθισμένα στο κρανίο, χείλη χλωμά και γεμάτα γλίτσα. Δέρμα τραχή και ξερό, τεντωμένο πάνω από κόκαλα. Κοιλιά να κρέμεται σαν σακούλα άδεια. Ένας ουρλιάζει από την πείνα, άλλος είναι εξαπλωμένος στο χώμα και πεθαίνει σιωπηλός. Γονείς πουλάνε τον εαυτό τους ή τα παιδιά τους για να επιβιώσουν. Οργανώνουν μαζικές αυτοκτονίες παντού. Εκατοντάδες χιλιάδες πτώματα σε όλη τη χώρα μένουν εκεί που είναι και ο τόπος μυρίζει αφόρητα. Οι ζωντανοί έχουν αρχίσει να ανοίγουν τις κοιλιές των νεκρών. Στο χωριό Σουνσάτρα είδα ανθρώπινη σάρκα να πουλιέται σε ανοιχτό παζάρι. Συγγνώμη αν σας χάλασα το απόγευμα, αλλά αυτά τα πράγματα συνέβαιναν. Και συνέβαιναν μία φορά τα 20 χρόνια, ακόμα και στην πλούσια Ευρώπη. Μεγαλωμένος σε έναν τέτοιο κόσμο, ο Βρετανός κληρικός Τόμας Μάλθους, όπως είδαμε και σε προηγούμενο επεισόδιο, προσπάθησε να εξηγήσει το μηχανισμό πίσω από όλη αυτή τη μιζέρια. Η ανθρωπότητα, είπε, θα είναι πάντα καταδικασμένη σε πείνα, διότι ο πληθυσμός αυξάνεται γεωμετρικά, ενώ το διαθέσιμο φαγητό μπορεί να αυξηθεί μόνο γραμμικά. Οπότε κάθε προσπάθειά μας να ταΐσουμε τους φτωχούς είναι μάταιη, διότι οι φτωχοί απλά θα αναπαραχθούν σε ακόμα περισσότερους φτωχούς και η πείνα θα διαιωνίζεται. Τη δεκαετία του 60, μάλιστα, η θεωρία του Μάλθους πέρασε και μια περίοδο αναγέννησης. Το 1968 κυκλοφόρησε το βραβευμένο best-seller «Η πληθυσμιακή βόμβα», όπου ο βιολόγος Πολ Έρλιχ δήλωνε ότι η μάχη της ανθρωπότητας με την πείνα έχει ήδη χαθεί και προέβλεπε ότι μέχρι τα τέλη των 80's 65 εκατομμύρια Αμερικανοί και άλλα 4 δις σε όλο τον κόσμο θα πεθάνουν από την πείνα. Οι New York Times έγραφαν για το λεγόμενο παγκόσμιο τριάζ, την πολεμική τακτική όπου χωρίζει τους τραυματίες σου σε καταδικασμένους και βιώσιμους, προκειμένου να βοηθήσεις μόνο αυτούς που έχουν ελπίδα. Με αυτό το σκεπτικό λειτουργούσε η intelligentsia της κάθε εποχής, αλλά τελικά και ευτυχώς όλοι, μα όλοι, πέσαν έξω. Ώρα να αφήσουμε τις αφηγήσεις των ποιητών και να μιλήσουμε με αριθμούς. Και επειδή ξέρω ότι πολλοί από εσάς δεν θα με πιστέψετε, ούτε εγώ τα πίστευα όταν τα πρωτοείδα, όλοι οι αριθμοί είναι επίσημα νούμερα από τον Οργανισμό Τροφίμων και Γεωργίας του ΟΗΕ. Οκ? Πάμε. Καταρχήν το προφανές. Η μέση ημερήσια πρόσληψη θερμιδών αυξήθηκε ραγδαία στη Δύση. Αλλά το πιο εντυπωσιακό έχει συμβεί στις αναπτυσσόμενες χώρες, τις λεγόμενες χώρες του τρίτου κόσμου που λέγαμε παλιότερα. Ο μέσος Κινέζος, για παράδειγμα, από 1.500 θερμίδες τη μέρα το 1960, φέτος τρώει 3.100 θερμίδες. Όσο δηλαδή έτρωγε ένας Αμερικάνος στα 70's. Ο υποσιτισμός του τρίτου κόσμου κατέβηκε από το 35% του πληθυσμού στο 13% σε λιγότερο από μισό αιώνα. Και προσοχή, έτσι, αυτά τα νούμερα είναι ποσοστά, δηλαδή αναλογίες. Μην ξεχνάτε ότι σε αυτό το μεσοδιάστημα ο πληθυσμός της Γης έχει φτάσει τα 7,5 δις. Που σημαίνει ότι η ανθρωπότητα μείωσε το ποσοστό της πείνας και ταυτόχρονα τάισε 5 δισεκατομμύρια στόματα επιπλέον. Παρόμοια καθοδική πορεία έχουν ακολουθήσει και οι λοιμοί. Το κλασικό στερεότυπο του πεινασμένου Ινδού, Κινέζου και Ρώσου, που ακόμα και εγώ θυμάμαι να συναντάω στα βιβλία, πλέον έχει εξαφανιστεί. Από το 1970, λοιμοί έχουν συμβεί κυριολεκτικά σε 2 χώρες, Αιθιοπία και Σουδάν. Να λοιπόν που βρήκαμε το πολύτιμο αγαθό που έψαχνε ο Μάλθους για να αντισταθμίσει τον πληθυσμό. Είναι η γνώση. Καταφέραμε και αυξήσαμε την προσφορά με τους ίδιους γεωμετρικούς ρυθμούς που αυξάνει και η ζήτηση, διότι θέσαμε σε εφαρμογή το δεύτερο μυστικό μας όπλο. Τεχνολογία.
Από το 10.000 π.Χ. που ο άνθρωπος ξεκίνησε να καλλιεργεί τη γη, οι αγρότες, είτε ηθελημένα είτε ακούσια, κάνουν γενετική τροποποίηση στα ζώα και τα φυτά τους. Σε κάθε γενιά διαλέγουν και διασταυρώνουν αυτά που έχουν περισσότερες θερμίδες και λιγότερες τοξίνες, καθώς και αυτά που έχουν πιο εύκολη καλλιέργεια. Έτσι, μετά από αιώνες τεχνητής επιλογής, το καλαμπόκι από αυτό μεταμορφώθηκε σε αυτό και η αγελάδα από αυτό σε αυτό. Αλλά η μεγάλη αλλαγή ήρθε μετά τα 1700, όταν άρχισε να μπαίνει η επιστήμη και η τεχνολογία στο παιχνίδι. Η βιομηχανική επανάσταση έβγαλε το άλογο από τα χωράφια και το αντικατέστησε με μηχανές και αζωτούχα λιπάσματα. Το 1850, για να μαζέψεις 1 τόνο σιτάρι, χρειαζόσουν 25 άτομα να δουλεύουν για μία ολόκληρη μέρα. Φέτος, ένας άνθρωπος καβάλα σε μία αλωνιστική μηχανή μπορεί να κάνει την ίδια δουλειά σε 6 λεπτά. Αλλά το μεγαλύτερο βήμα ήρθε τις δεκαετίες του 50 και του 60, χάρη στις έρευνες του αγρονόμου Norman Borlaug. Μετά από χρόνια απίστευτα μονότονης και βαρετής δουλειάς, ο Αμερικανός εφήβρε μια νέα ποικιλία μεταλλαγμένου σιταριού, το οποίο θερίζεται πιο εύκολα, αντέχει περισσότερο στις αρρώστιες και πάνω απ' όλα δίνει 2 σοδιές κάθε χρόνο. Η ποικιλία Borlaug υιοθετήθηκε αμέσως από το Μεξικό, την Ινδία και το Πακιστάν. 3 τριτοκοσμικές χώρες, οι οποίες εκείνη την εποχή μαστίζονταν από την πείνα και ήταν στα πρόθυρα λοιμού. Και μαντέψτε τι έγινε. Η παραγωγή σιταριού διπλασιάστηκε μέσα σε 5 χρόνια. Και μέχρι το 1974, οι 3 χώρες δήλωναν 100% αυτονομία όσον αφορά την παραγωγή τροφής. Σύντομα, οι ποικιλίες του Borlaug εξαπλώθηκαν. Πρώτα στην Κίνα, σε μορφή ρυζιού, και έπειτα σε όλο τον κόσμο. Και τώρα ξέρω τι σκέφτεστε. Όλη αυτή η αγροτική πρόοδος έγινε, αλλά έγινε εις βάρος του περιβάλλοντος. Ναι, μεν ταΐζουμε περισσότερα στόματα, αλλά για να το κάνουμε έπρεπε να μετατρέψουμε τα δάση μας και τους υδροβιότοπους μας σε χωράφια. Σωστά? Λάθος. Όταν τριπλασιάζεις την παραγωγή σου με τεχνολογία, τότε αυτόματα δεν χρειάζεται να τριπλασιάσεις την καλλιεργήσιμη γη σου. Είναι απλά μαθηματικά. Και όντως οι αριθμοί αυτό λένε. Από το 1961 και την πράσινη επανάσταση του Borlaug, η καλλιεργήσιμη γη αυξήθηκε κατά 12%, αλλά οι εισοδιές αυξήθηκαν κατά 300%. Αν έπρεπε να ταΐσουμε το σημερινό πληθυσμό και η τεχνολογία είχε μείνει στάσιμη, τότε σήμερα θα έπρεπε να έχουμε αποψηλώσει για χωράφια μια επιπλέον έκταση γης ίση με τις Ηνωμένες Πολιτείες, την Κίνα και τον Καναδά μαζί. Η σύγχρονη βιομηχανική γεωργία έχει πολλά κακά, αλλά χάρη σε αυτήν γουργουρίζουν δισεκατομμύρια λιγότερες κοιλιές και ταυτόχρονα γη που ήταν δεσμευμένη για χωράφια σιγά σιγά επιστρέφεται πίσω στη φύση. Στα ταξίδια του Γκιούλιβερ, ο βασιλιάς των γιγάντων κάποια στιγμή λέει την εξής εκπληκτική ατάκα. Αυτός που κάνει να φυτρώσουν 2 καλαμπόκια εκεί που παλιά φύτρωνε 1, κάνει πιο ουσιαστική υπηρεσία στη χώρα του από ότι όλοι οι πολιτικοί μαζί. Και διάολε ναι, αυτοί είναι οι πραγματικοί ευεργέτες της ανθρωπότητας. Είναι ο Φριτς Χάμπερ και ο Καρλ Μπος που εφήβραν τα μοντέρνα ζωτούχα λιπάσματα, ο Τζον Ντίερ που τελειοποίησε το τρακτέρ, ο Γκρεγκόρ Μέντελ που εξήγησε επιστημονικά τις διασταυρώσεις των φυτών και φυσικά ο Νόρμαν Μπόρλογκ που με τον δικό του προσωπικό αγώνα έσωσε από την πείνα 1,5 δισεκατομμύριο ζωές. Και όταν του είπαν ότι κέρδισε τον Νόμπελ Ειρήνης, είπε «Αποκλείται να κέρδισα τον Νόμπελ Ειρήνης, είμαι ένας απλός αγρονόμος. Ειλικρινά ντρέπομαι που χρειάστηκε να φτάσω 36 χρονών για να μάθω ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος. Αλλά τώρα ξέρω. Και μια από τις χιλιάδες φορές που θα κόβω μια φέτα ψωμί για να φάω, θα τον θυμάμαι».